Πάμε ένα vlog τώρα. Τώρα. Είσαι σίγουρος? Ναι. Δεν τραβούσα. Είμαστε στην κάμερα. Μιλάμε στο μικρόφωνο και στην κάμερα. Είμαστε στα το G Phantom. Όχι. Έχω λαχανιάσει. Κι εγώ. Ναι, Λοιπόν. πριν λίγο κάνουμε τα μηχανάκια. Και τώρα περνάμε τα φανάρια. Περνάμε τα φανιάρια. Εδώ με Πριν το φίλο ήμασταν μου το Στέργιο. μηχανάκια. Ναι, εδώ με το φίλο μου το Στέργιο. Και το φίλο μου το Χάρη. Και πηγαίνουμε προς τα Αριστοτέλους. Και ο Χάρης δεν έχει έρθει ακόμα. Ο άλλος ο Χάρης. Ο άλλος. Κάτσε, δεν φαίνεσαι. Έλα. Έλα από εδώ. Από εδώ. Άγια σου. Λοιπόν, Ναι. όπως είπαμε, είμαι ο Στέργιος. Μέχρι κάτω είναι ο Στέργιος. Καλά, είναι πιο χαλάρα. Και ο Χάρης. Ωραία, λοιπόν. Και πηγαίνουμε στην Αριστοτέλους, διασχίζουμε τη Θεσσαλονίκη, έτσι. Γιατί πρέπει να αφήσουμε κάτι. Πρέπει να αφήσω κάτι σε ένα φιλαράκι, παιδιά. Και πρέπει μετά να πάμε και στα Χάρης που εκεί στη Βόλου να συναντήσουμε κάτι μια άλλη παρέα. Παρεπιπτόντως, Ναι. τα Χάρη σποτ της Βόλου δεν είναι το στέγη μας. Ναι, και δεν το ξέρουμε πού είναι, από θα ρωτήσουμε. Πρώτη φορά πάμε. Όχι σοβαρά, πρώτη φορά. Σιλέντζιο, σπόλι, σπόνσορας. Μπουφανάκια και ό,τι θέλετε από εδώ. Από το Φανάκια και Σιλέντζιο. ιστορίες, έτσι. Ναι. Λοιπόν. Εμείς ευχαρίστως κάνουμε δωρεάν διαφήμιση. Δεν μας νοιάζει. Κοιτάξτε, όπως διαφήμιση. είπαμε, δεν μας Ναι. πληρώνουν για να το κάνουμε αυτό. Το κάνουμε επειδή το γουστάρουμε, επειδή μας αρέσει. Να το ξέρετε Ακριβώς. αυτό, έτσι. Οσμό. Ηλεκτρονικά τσεχάρα σπόνσορας. Άμα Διαφήμιση. θέλετε, εδώ πέρα ελάτε. Είναι δίπλα ακριβώς κέντρο ιστορίας της Θεσσαλονίκης. Ναι, ναι. Και. Σπόνσορας. Μικέλ. Μικέλ, σπόνσορας. Μουα. Το μαλάκα. Τι, δεν μπορώ. Θέλω να στέλνω συνέχεια φυλάκια στην κάμερα. Μουα. Λοιπόν, τα νέα μας για το κανάλι. Σήμερα το βράδυ θα ανεβάσουμε και το σημερινό μας vlog στο YouTube στο κανάλι. Κάποια από τα vlog. Κάποια από τα vlog θα ανεβούν. Έχει ανέβει ήδη ένα. Αν θέλετε πηγαίνετε να τσεκάρετε στο Red Skull. Blue Skull, Blue Skull, όχι, δεν sorry. είμαστε κόκκινοι, είμαστε μπλε. Είμαστε Έλληνες. Είναι μπλε, όλα είναι μπλε, ναι. Τα βλέπω όλα μπλε. Τα βλέπω όλα μπλε. Όχι, μου θυμίζει λίγο, λες ότι είμαστε Ηρακλείς. Ναι, ρε φίλε, δες πάμε. Blue Skull Gamers, έτσι. Και δεν φαινόμαστε, κάτσε Το πρέπει κανάλι να μας στο προχωρήσουμε YouTube, λίγο. το κανάλι μας στο YouTube, ναι. Το κανάλι μας είναι Blue Skull Gamers. Σωστός. Ναι, τι άλλα. Το κινητό δεν φαίνεται, δεν φαίνομαι καλά. Όπα, sorry. Ναι. Γιατί εγώ που είμαι μισός, τι λες. Δεν θα φωνάζει τα αυτή μου. Πρέπει να το πάω λίγο πιο μακριά. Γεια σου, καλύτερα. Συνεχίζουμε όπως βλέπετε την πορεία μας στη Θεσσαλονίκη. Τα κομμενάκια Είμαστε πάνε κοιτάνε Ναβαρίνου. όλους. Ναβαρίνου Όλες και όλους είμαστε. κοιτιόμαστε. Ναβαρίνου, Ναβαρίνου, να δείτε. σπόνσορας. Ναβαρίνου. Όλοι Ναβαρίνου. Συλλαμβάνεστε όλοι σας. Είστε ανάγωγοι. Όλοι τα χέρια ψηλά, όλοι τα χέρια ψηλά. Είστε ανάγωγοι και θα σας κράζουμε όλη μέρα στο YouTube. Αν το λυμίστε και γράψτε σχόλιο από κάτω κακό. Είπαμε. Εντάξει, ναι, είπαμε ότι θα κάνουμε. Εμείς δεν κράζουμε. Είμαστε καλά. Αυτοί παιδιά. μας κράζουν. Αυτοί μας κράζουν και ζητάνε και τα ρέστα μετά. Ακριβώς. Τι, ζήτησες αρέστα. Δεν έχω 5 ευρώ, φίλε, sorry. Είσαι μέσα στο κλίμα. Το ξέρω. Κάψεις το σενάριο. Το έχουμε κάψει το θέμα, εντάξει, τελείως. Μήπως πρέπει να μετονομάσουμε το κανάλι και να το Ναι. κάνουμε κάψεις το σενάριο 2. Κάψε το σενάριο πλε 2. Λοιπόν, έχω και κάτι να πω. Σε περίπτωση που θα πεθάνουμε, κλείνουμε το κανάλι. Παιδιά, τέλος, το κανάλι δεν θα υπάρξει μετά. Λοιπόν, κάτσε, περίμενε. Κλείνουμε το κανάλι, κλείνουμε. Λοιπόν, να το συνεχίσουμε μέχρι να στο τέλος, να πνεύει κανένα 20 λεπτό. Κλείνουμε το κανάλι. Ναι, να συνεχίσουμε μέχρι να στο τέλος το βίντεο. Ναι, δεν έχω θέμα. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, μέχρι στο τέλος έχουμε vlog. θα έχουμε Δεν vlog. ξέρω πόσο θα μας βγει. Ποιος σιγά μην φωνάζεις, ρε, ήρεμα. Ήδη είναι 4 λεπτά. Σχεδόν. Θα βγει κανένα 25 λεπτό λογικά το βίντεο. Εκεί γύρω θα μας βγει. Ήμασταν από Θα έχετε υλικό Αττικάν. για το βράδυ, μην αγχώνεστε. Θα έχετε πόλη και ωρίτσα. Πόλικο υλικό για το βράδυ θα έχετε. Αυτό θα ανέβει από μένα σήμερα. Σωστός. Και εγώ θα ανεβάσω το άλλο. Γιατί εσύ, κύριε, κάνεις μια ώρα να το ανεβάσεις. Θα το στείλω εγώ στο tablet μου. Τι μια ώρα, ρε, επεξεργασία το κάνω πρώτα. Εγώ κατευθείαν θα το ανεβάσω. Δεν χρειάζεται επεξεργασία. Άρα, το πράγμα, κινητό ανέβασε μου. κατευθείαν. Ανέβασε Το κατευθείαν. κινητό μου δεν χρειάζεται καθόλου πλέον Σωστό. επεξεργασία. Άντε, Ναι, γεια, ναι, άντε, άντε, γεια. γεια. Άντε, γεια. Κινητό MLS είναι αυτό. Ό,τι λες γίνεται. Ναι, ρε, αγόρι μου, ρε, δεν φαίνομαι. Παρεπιπτόντως,